Μητέρα, θα ζήσεις περισσότερο από μένα. Τι τον έκανε να το πιστεύει? Οι ποιητές είναι πάντα διορατικοί. Άλλωστε είχε πάθει ρευματικό πυρετό στο 15 του, με συνέπεια τη βλάβη μιας βαλβίδας της καρδιάς του. Αλλά εκείνος συνέχισε να κάνει υπασία, να κολυμπάει και ούτω καθεξής. Βάιολετ, μητέρα, θα ζήσεις περισσότερο από μένα και τότε, όταν εγώ θα έχω φύγει, θα είναι δική σου υπόθεση. Θα εξαρτάται από σένα να κάνεις ό,τι νομίζεις. Εννοώντας φυσικά τη μελλοντική του αναγνώριση. Διατηρεί αυτή τη συνήθεια κάθε απόγευμα στις 5 ακριβώς ο κόσμος να χαλάει. Όταν ο καιρός είναι ζεστός, ο φρικτός θάνατος του Σεμπάστιαν κόντεψε να την ξεκάνει. Τώρα φαίνεται κάπως καλύτερα, αλλά είναι θέμα χρόνου. Αγάπη μου, είμαι σίγουρη ότι καταλαβαίνεις ότι δεν ήρθαμε μέχρι τώρα να σε δούμε στο Σεντ Μέρι. Μας είπαν ότι ήσουν πάρα πολύ ταραγμένοι και ότι μια οικογενειακή επίσκεψη μπορεί να σε αναστάτωνε ακόμη περισσότερο. Αλλά σε πληροφορώ ότι κανείς, απολύτως κανείς στην πόλη δεν γνωρίζει το παραμικρό για όσα έχεις περάσει. Έτσι δεν είναι, Τζορτ? Το παραμικρό ψυχή δεν γνωρίζει καν ότι έχεις επιστρέψει από την Ευρώπη. Όταν ο κόσμος ρωτάει για σένα, λέμε ότι έμεινες στο εξωτερικό για να σπουδάσεις κάτι. Είσαι η μοναδική μάρτυρας, Κάθη! Όχι. Υπήρχαν κι άλλοι που το βάλανε στα πόδια. Έλα τώρα! Όλο αυτό δεν ήταν παρά ένα κακό σου όνειρο. Λοιπόν, πρόσεξε με καλά. Ο Σεμπάστιαν έχει αφήσει στη διαθήκη του. Σας έχει κληροδοτήσει σε σένα και στον Τζον. Εισέχα των εξημών των ποσών των 50.000. Καθαρό μετά την παρακράτηση των φόρων. Μπήκες! Ναι, βέβαια. Αλλά αν μου κάνουν εκείνη την αίρεση, δεν θα μπορέσω να κρύψω αυτό που συνέβη στην Καμπέσα Ντελόμπο πέρσι το καλοκαίρι. Δεν καταλαβαίνετε. Θα αναγκαστώ να πω την αλήθεια. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι συγγενείς μου εξ αίματος. Είναι συγγενείς του συγχωρεμένου του συζύγου μου. Απεχθανόμουν πάντοτε αυτούς τους ανθρώπους. Την αδελφή του και τα δύο ανάξια παιδιά της, αλλά έκανα το καθήκον μου και με το παραπάνω για να τους βοηθήσω. Για να ευχαριστήσω το γιο μου που ήταν εξαιρετικά πονόψυχος, έκανα ένα σωρό έξοδα και δέχτηκα τον εξευτελισμό. Μάλιστα, τον δημόσιο εξευτελισμό! Διότι έδωσα την ευκαιρία σε αυτή την νεαρή να βγει στον καλό κόσμο. Το ντεπούτο της κατέληξε σε φιάσκο, κανείς δεν τη συμπάτησε. Ομολογώ πάντως ότι κάποια εντύπωση την έκανε. Είχε κοφτερή γλώσσα που μερικοί τη συγχαίουν με την εξυπνάδα. Κορόιδευε κατά μου αξιοπρεπείς ανθρώπους, πράγμα που τους εξόργιζε. Και είχε επίσης δυσμενές αντίκτυπο σε μένα και στον Σεμπάστιαν. Αλλά εκείνος, ο Σεμπάστιαν, διασκέδαζε με αυτή τη νεαρή, ενώ εγώ ένιωθα απέχθεια, αηδία και στο μέσο της κοσμικής σεζόν. Έπαψαν πλέον να την καλούν στις δεξιώσεις, μάλιστα. Έπαψαν να την καλούν παρόλη την κοινωνική μου θέση. Γιατί? Διότι έχασε τα μυαλά της για ένα νεαρό παντρεμένο και έκανε μια σκανδαλώδη σκηνή σε έναν αποκριάτικο χώρο μπροστά σε όλο τον κόσμο. Τότε όλοι άρχισαν να την αποφεύγουν, αλλά. Μου αγόρασε ένα μαγιό. Δεν θέλησα να το φορέσω, γέλασα, είπα δεν μπορώ να το φορέσω. Θα προκαλέσω σκάνδαλο. Τι εννοούσατε, ότι το μαγιό ήταν προκλητικό? Ο Θεέ μου, ακριβώς. Ήταν ένα ολόσωμο μαγιό πολευκό, μπλεκτό, βαμβακερό και το νερό το έκανε διάφανο. Δεν ήθελα να κολυμπήσω με αυτό, αλλά εκείνος μ' άρπαξε από το χέρι και με τράβηξε μέσα στο νερό. Και όταν βγήκα, ήμουν σαν γυμνή. Γιατί το έκανε αυτό, καταλάβατε το λόγο? Ναι, για να τραβήξω την προσοχή. Και ήθελε να τραβήξετε την προσοχή επειδή νιώθατε άκεφοι, μόνοι. Ήθελε να σας βγάλει την κατάθλιψή σας πέρσι το καλοκαίρι. Δεν καταλαβαίνετε.